Είμαστε καλά γιατί είμαστε σε λάθος θέσεις και προτιμότερο κάποιο σούτ όπως τώρα που βλέπουμε με τον Καπώνο, ενώ ζήτησε κυρίως να τρέξει η ομάδα να πάει σε πρωτογενές ευνηδιασμό. Θα εκτελέσουν, πρέπει ένα χέρι να είναι συνέχεια στα μάτια τους. Καπώνο ο οποίος προσπαθεί να απαντήσει και τα καταφέρνει. 28-23 από τον Αμερικανό. Έχει πάρει 2 φορές το διαγωνισμό τριπώντος. Δεν είναι η Ζαλγκύρη στην άμυνα. Τώρα γυρίζει ο Γιακούνας. Νέο τρίποντο από τον Καπώνο. Η μπάλα μπήκε και βγήκε. Μπράμος. Και πάλι ο Καπώνο είναι ελεύθερος αυτή τη φορά. Θα στοχίσει, όχι, θα στοχίσει. Η μπάλα αυτή τη φορά. Ο Ζαρής για να βγει έξτρα πάσα στην περιφέρεια. Και αυτή βγήκε για τον Νούκιτς. Τελικά ο Καπώνο από τη γωνία και πάλι. Εύστοχος για ακόμη μια φορά. 34-23 ο Τζέισον Καπώνο. Όρθιοι οι χιλιάδες φίλοι του Παναθηναϊκού στις εξέδρες του ΆΚΑ. Πανηγυρίζουν. Καουκένας πάνω του είναι Καπώνο. Το παίζει στα πόδια. Δεν υπάρχει φάουλ. Είναι οι διαιτητές. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Και βέβαια αμέσως το time out του Πλάθα. Ο Ισπανός ο οποίος διαμαρτύρει. Δεν υπήρξε, δεν εκτελέστηκε κάτι από την πλευρά του Παναθηναϊκού. Καπώνο για άλλη μια φορά. Τώρα γύρισε με το σώμα του και ευστόχησε σε τίποτα.